Μείνανε μωρό μου με το στόμα ανοιχτό. Έξαλλοι ζητάνε να ξαναβγούμε κι οι δυο. Τράβα την κουρτίνα λίγο, τρεμώ απ' την ταραχή. Τώρα θέλει ψυχραιμία, έχουν φανατιστεί. Γι' αυτό δώσ' μου κομμάτι, βρες μου κομμάτι. Δώσ' μου κομμάτι, βρες μου κομμάτι. Σπίτες μες στον ήχο βουτώ. Κάθε βράδυ και πιο έξαλλα σε θέλω, σε ζητώ. Μα εδώ μέσα αδιέπιστα σου ένα λεπτό. Πώς θα γίνει να ηρεμήσουν, πώς τελειώνει όλα αυτό. Δώσ' μου κομμάτι αυτό, το σώσε μας αγάπη. Να σε τρέξε αγάπη. Σώσε μας αγάπη. Να σε τρέξε αγάπη. Σώσε μας αγάπη και του. Πάει την πόρτα, ποιος ζητά λογαριασμό. Είμαι μέσα σου και τρέμω, τρέμεις, τρέμουμε γυμνή. Τώρα θέλει ψυχραιμία για να βγούμε αληθινή. Δώσ' μου κομμάτι, βρες μου κομμάτι. Αυτό το σώσε μας αγάπη. Σε τρέξε αγάπη. Σώσε μας αγάπη. Σώσε μας αγάπη. Όλους εδώ. Μέρες παράτασης, πήγε τόσο καλά το μαγαζί που πήραμε και παράταση και πάλι γεμάτο είναι. Να είναι καλά το The Voice. Είναι και γενικά τώρα ένα πρόγραμμα γεμάτο εκπλήξεις. Βασικά, η έκπληξη είναι ότι όλα αυτά τα προγράμματα που έκανα τόσα χρόνια είναι το ίδιο, απλά παίζουμε σε διαφορετική σειρά τα τραγούδια. Και τα τραγούδια αυτά θα είναι ακόμα μεγαλύτερη έκπληξη για αυτούς που ήρθαν πρώτη φορά να μας δούνε. Γιατί? Γιατί δεν θα τα ξέρουνε. Είναι δικά μου. Γιατί εγώ, σε αντίθεση με άλλους καλλιτέχνες, δεν έχω πάρα πολλές επιτυχίες στο τσουβάλι. Δηλαδή, σε σχέση με άλλους συναδέλφους. Εγώ δεν ξέρω, έκανα επιτυχία κατά λάθος. Με επιτυχίες μετρημένες στα δάχτυλα. Του ενός χεριού. Του ξυλουργού. Είναι το φύλαμε ακόμα, το πετάω. Και ποιο, το μαντάμ, βέβαια. Όλα ντουέτα. Εγώ μόνο με ντουέτα κάνω επιτυχίες. Δεν ξέρω τι είναι αυτό το τέτοιο. Ένα σόλο δεν έχει πάει λίγο μπροστά την καριέρα μου. Αλλά δεν πειράζει, τα έχω μοιράσει πάρα πολύ έξυπνα μέσα στο πρόγραμμα για να μην φύγει κανένας. Τα παίζω λίγο-λίγο, τα βγάζω προς τα έξω. Κατά τα άλλα, είναι όντως ένα πρόγραμμα το οποίο είχα στήσει. Όταν το είχα στήσει. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε καταρχάς με το λόγο που είμαι ακόμα εδώ. Έτσι, γιατί είχα υποσχεθεί ότι τώρα που η Αμερική περνάει δύσκολη περίοδος εκεί με τον καινούριο πρόεδρο, ότι θα είχα πάει Αμερική να σώσω λίγο την κατάσταση. Αλλά είδα, κατάλαβα ότι η πατρίδα μου τελικά με χρειάζεται περισσότερο. Όχι ότι έχω να δώσω κάτι. Είναι ένα πράγμα πολύ απλό, το οποίο το έχουμε, η αλήθεια είναι και όλοι μας. Και λέγεται αγάπη. Love, love.
Nothing you can do that can't be done. Nothing you can say that can't be sung. Nothing you can say that you can learn how to play the game. It's easy. Nothing you can make that can't be made. No one you can save that can't be saved. Nothing you can do but you can learn how to be in time. It's easy. Αφού η κότα μας δεν κάνει το χρυσό αυγό κι από τα αυγό δεν σκάει ένα πουλάκι, γιατί η γάτα σου τα βάζει με το σκύλο μου, γιατί ο σκύλος μου ανεβαίνει στο κρεβάτι. Δεν θα τη βρω, δεν θα τη βρεις τη μέση λύση, για τη λύση δεν υπάρχει. Τόσο μπορώ, τόσο μπορείς. Αφού καλά το ξέρουμε στη μάχη, κανείς δεν βγαίνει νικητής. Και προσπαθώ να θυμηθώ τι ήταν η αγάπη. Μέσα στον δρόμο σταματώ, ξανά ακούσα κάτι. Μα ήταν στην έρημο φωνή από μια μακρινή πια εποχή. Αφού ο Θεός δεν κατεβαίνει να μας βάλει μυαλό, αφού ο λαγός δεν βγαίνει από το καπέλο, αφού ο καθένας προσπαθεί για το δικό του καλό, με το στανιό και με το έτσι θέλω. Κι αυτό είναι ανθρώπινο και κάτι εντελώς φυσικό. Αυτό είναι δίκαιο, ωραίο, νόμιμο και ηθικό. Θα σου ανεβώ στο σπέντο και θα με πατάς στο λαιμό. Θα σου φοράω τη φιλιά, θα με πετάς στο κρέμο. Γιατί μπορείς, γιατί μπορώ. Και προσπαθώ να θυμηθώ τι ήταν η αγάπη. Μέσα στη σιωπή σαν άκουσα κάτι. Μα ήταν μια σταγόνα στη βροχή από μια μακρινή πια εποχή. Μες στο σπίτι μου ποιος έβαλε το διάβολο, μήπως εγώ ήταν πάντα μέσα. Το να μοιράζεσαι το σπίτι σου είναι άβολο. Μ' αυτός ο διάβολος γνωρίζει όλα τα μέσα κι όλα δουλεύουν για δικό του λογαριασμό. Όλους δεμένους μας κρατάει ο έξω από δρόμος, που πια κέρα τα φοράμε αντί για φτερά. Και η καταστροφή του άλλου είναι η δική μας χαρά και η ειρήνη συμφορά. Σαν άκουσα κάτι, μα ήταν στην έρημο φωνή από μια μακρινή πια εποχή. Και προσπαθώ να θυμηθώ τι ήταν η αγάπη. Μέσα στη στιγμή στη σιωπή, σαν άκουσα κάτι, μα ήταν μια σταγόνα στη βροχή από μια μακρινή πια εποχή.
ξέρατε αυτό? Όχι, αλλά και να μην το ξέρατε, δεν έχει καμία σημασία. Γιατί και να μην το ξέρατε θα σας άρεσε. Γιατί δεν έχετε ξανακούσει τέτοιους μουσικούς. Σαν τους musicians. Δεν έχετε ξαναδεί τέτοια πλάσματα. Τέτοιους παίκτες, δεν έχετε ξαναδεί τέτοιους ανθρώπους. Και η αλήθεια είναι ότι και εγώ πρώτη φορά τους βλέπω. Εντάξει, πέρα από την πρεμιέρα και τις υπόλοιπες παραστάσεις, αλλά στην πρεμιέρα τους είδα πρώτη φορά και ήμουνα τρομοκρατημένος. Γιατί είχαμε μία μισή εβδομάδα να προετοιμάσουμε αυτή την παράσταση που θα δείτε. Επίσης, είχα κάνει μία ανακατάταξη στην μπάντα, έναν σχεδιασμό. Είχα βάλει καινούριο ενορχιστρωτή, τον Παύλο τον Καλτουρουμίδη. Και από παλιούς είχα κρατήσει μόνο τον Βαγγέλη, τον Κοτσάπα στα τύπανα, τον Δημήτρη, τον Φροσίνη στον Πάσο και όλοι οι υπόλοιποι καινούρια. Καινούρια πνευστά, κιθάρες, χαμός. Και έλεγα δεν γίνεται. Σε μία πρόβα πρόλαβα να πάω, αλλά τότε επειδή είχαμε και τα γυρίσματα με το The Voice, υπερκόπωση. Κοιμήθηκα στην πρόβα, όχι ότι δεν ήταν καλή. Με πήρε ο ύπνος, υπερκόπωση. Αφού όταν μου λέγανε ότι σε μία εβδομάδα ανεβαίνει, έλεγα παιδιά δεν γίνεται. Πρώτα ο Θεός, έλεγα. Τελικά ο Θεός έπαιζε κάπου αλλού εκείνη την πέρα. Οπότε μου έστειλε τρία αγγελούδια του εδώ. Τη Σοφία τη Δουκλιά, τη Μυρτώ τη Ναούμ, την Κωνσταντίνα τη Ζωμένη. Για να μου κρατήσουν συντροφιά. Και η ωραία συντροφιά θέλει φίλους. Και αυτό είναι ένα τραγούδι που έγραψα για τους φίλους μου. Δηλαδή όλους εσάς εδώ. Και κάποιους λίγο πιο διάσημους. Όπως την Δωροθέα την Πασχαλίδη. Στο καφενείο τη ζωή μου όταν μπαίνω, η πόρτα τρίζει τόσα χρόνια μπες και βγες. Πάνω στη χόβολη ένα μπρίκι αραγμένο που έχει πιάσει απ' τα όνειρα σκουριές. Στα τραπεζάκια μπουρμπουάρ πάντα αφήνουν οι αναμνήσεις που ονούσαν Ανατολή. Με ένα κλειδί έχω χαράξει να μη σβήνει σε μια καρέκλα όσα αγάπησα όλοι. Κάποιες στιγμές που όλα μοιάζουν τόσο γκρίζα και τη ζωή στο καφενείο αδιανό. Στον τοίχο δίπλα της ζωής μου τη μαρκίζα, μια ταμπέλα με κρατάει ζωντανό. Όλα βρέπεις με το λάκι τραγουδά. Παρέα στο δέντρο η Μαρίζα με πουλιά. Στο βάθος κήπος άσε τα μήπως. Μετακόμισε τώρα σου λέει η Ελεονόρα. Ήρθε η ώρα πέσε με φόρα πάνω στην χώρα. Και ο Κωστής μας το σκαλί στην καταιγίδα όλοι μαζί. Στο βάθος κήπος, στο στήθος χτύπος. Έτσι είναι η ζωή σαν καφενείο με αυλή. Στο καφενείο μου κατάλογο δεν είχα, αφού τα είχα πληρωμένα με ζωή. Ένα εικοβρύχιο θυμάμαι με μαστίχα, να κλείνει πάντα και την πιο βαθιά πληγή. Αν έχεις φίλους στη ψυχή να καμαρώνεις, είναι σωσίδιο τις πιο σκληρές στιγμές. Να βρίσκεις χρόνο και μαζί τους μη θυμώνεις. Θέλει παρέα στα ωραία και τις ρόμπες. Κάποιες στιγμές που όλα μοιάζουν τόσο γκρίζα και τη ζωή στο καφενείο αδιανό. Στον τοίχο δίπλα τη ζωή μου τη μαρκίζα, μια ταμπέλα με κρατάει ζωντανό. Στο βάθος κήπος, μυστήριος τύπος. Στα τραπεζάκια εξωπάντα όλοι μαζί. Μαρώνα τάσα, σπυροζάκ, βασιλική. Σαν παραμύθι λυγείται τη ζωή. Στο βάθος κήπος, ο πρώτος χτύπος μιας καρδιάς που θέλει να αγαπηθεί. Φως να φυτέψει στη δική της την αυλή. Στην αγκαλιά του Παντελή μιας παράμελα πνοή. Και λέει ο Νίκος, κορώνα γράμματα η ζωή, μα ίσως έχω επιλογή.
στο στήθος χτύπος. Είναι απλά μια διαδρομή, μια μονάχος, μια μαζί. Στο βάθος κήπος, στο στήθος χτύπος. Γιατί αν θες να ζήσεις κάτι, ζήσε τη στιγμή. Στο βάθος κήπος. Αυτό ένα χειροκρότημα για το τραγούδι που τελείωσε ή αυτό που έρχεται. Αυτό που έρχεται, ε. Εντάξει, το καταλάβατε όλοι, ε. Όσοι δεν χειροκροτήσαν, μάλλον δεν έχουν πάει σε γάμο τα τελευταία 6 χρόνια. Τα δίνα του να εφεύρει στο όνειρο μια ζωή σε μια μέρα, μια σκηνή πέρα από τη σελήνη. Ένας όμορφος κόσμος που απέχει ένα βήμα, μην ανάβει στο φως, τράβα απλά την κουρτίνα. Πεταλούδες γυμνούν στην Αθήνα, βάρκα στο κέντρο καλοκαίρι γυρίζει. Μια μητέρα, μια ρωμένη, μια κόρη περιμένει, αλλάζουν όλα, αλλάζω κι εγώ. Ένας μανίτης στο ψυγείο, ένα σημείωμα, ένα αστείο, ένα σπίτι, ένα τυπί, ένα δύο. Φίλα μ' ακόμα, όλα τα άλλα ηχούν μακρινά, ένα αστέρι που σκάει στου ουρανού την καρδιά. Να κυνηγάω μαζί σου τα κύματα όλα της μοίρας. Ένα κορίτσι χορεύει στον ουρανό, στο μάτιο τον δρόμο, τη δουλειά το σχολείο. Μια ψυχή κι άλλη μία και μια συνομιλία, μόνο μάτια και λέξη καμία. Ένα τέλειο λάθος, μια καινούργια αρχή, ένα δάκρυ που δεν μπορεί να κρυφτεί. Μια ανάσα βαθιά για να μην τρελαθώ, μια ιστορία αγάπης, τι πιο απλό. Και Θεός και αμαρτία κι άλλη μια ευκαιρία, για όσους δεν βρήκαν τον χρόνο να ψάξουν. Είναι μέσα σου η λύση που θα τιμωρείς όσους δεν έχουν φτερά να πετάξουν. Φίλα μ' ακόμα, φίλα μ' ακόμα, όλα τα άλλα ηχούν μακρινά, ένα αστέρι που σκάει στου ουρανού την καρδιά. Ω, φίλα μ' ακόμα, φίλα μ' ακόμα, θέλω να είμαι μαζί σου, να γεράσω μαζί σου το φεγγάρι, να έχουμε στρώμα. Και τυχαίο και γραφτό το μεγάλο μωρό που παίζει με τόξο και βέλη, που χτυπάει και φεύγει όλα τα ανατρέπει, μα ο χάρτης στον δρόμο σου δείχνει. Του κρυμμένου θησαυρού το ταξίδι τελειώνει, εκεί που είναι αδύνατο να είμαστε μόνοι. Σε κοιτάζω στα μάτια σαν καθρέφτες γυαλίζουν, το πιο ωραίο εαυτό μας αντικατοπτρίζουν. Φίλα μ' ακόμα, φίλα μ' ακόμα, όλα τα να ηχούν μακρινά, ένα αστέρι που σκάει στου ουρανού την καρδιά. Σας εύχομαι να περάσετε μια υπέροχη βραδιά. Εγώ θα το διασκεδάσω πάντως και θα προσπαθήσω να σας το μεταδώσω. Και έτσι για να ξεκινήσουμε όμορφα,
Είναι κάτι το οποίο το είχα δει σε μια συναυλία του Μιχάλη Χατζηγιάννη και με είχε επηρεάσει βαθιά και θα το κάνω τώρα κι εγώ σε εσάς. Δικό σας. Όλα τα άλλα. Άμα το ακούσατε κιόλας. Γράφουν οι κάμερες πιο δυνατά. Όλα τα άλλα έχουν μακρινά ένα αστέρι που σκάει στ' ουρανού την καρδιά. Ω, φίλα μ' ακόμα, φίλα μ' ακόμα. Θέλω να είμαι μαζί σου, να γεράσω μαζί σου το φεγγάρι να έχουμε στρώμα. Φίλα μ' ακόμα. Δώσε προσοχή και το επόμενο κομμάτι μπορεί να το θυμηθείς. Αλλά δώσε σημασία. Σαν ανεμό στους δρόμους τριγυρνώ. Ποτέ δεν σκεφτήκα να σταματήσω. Τι αρώματα μαζί μου κουβαλώ. Κι αν άξιζε να κάτσω να μυρίσω. Αν έστω είχα κάτι να μου πω, τότε γιατί φοβόμουν να μιλήσω. Κι αν αυτό το κάτι θα το βρω μπροστά μου μονάχα όταν λυγίσω. Δώσε σημασία. Σημασία είπα εγώ σ' ανθρώπους που το χέρι μου απλώσαν. Δεν πίστευα πως θα τους χρειαστώ. Ποτέ δεν είδα πως με ξελασπώσαν. Τα βήματα μου πέφταν στο κενό. Φόρτωνα τους φόβους μου στην πλάκα. Χιλιάδες τρύπες μέσα στο νερό. Τζάμπα ζούσα τη ζωή μου. Δώσε σημασία κι ίσως να δεις πως υπάρχουν πράγματα, πως υπάρχουν πράγματα, πως υπάρχουν πράγματα που αξίζει να ζεις. Μα το τραγούδι αυτό είναι ευχαριστώ. Σε καμιά των περιπτώσεων συγγνώμη. Το τραγούδι αυτό πώς να στο πω. Λέει μέσα πως μου άλλαξες τη γνώμη. Της καληνύχτας τελευταία συμβουλή. Λίγο πριν σπίσουμε τη λάμπα. Μπορεί να το πληρώσεις ακριβά. Μα τα καλύτερα στη ζωή έρχονται τζάμπα. Hey!
πιο πολλοί δεν δίνουν σημασία σε αυτή τη ζωή μέχρι να γίνουν οι ίδιοι γονείς. Και τότε, παιδί μου, να μεγαλώσεις, μη βιαστείς. Μην βιαστείς να ανοίξεις τα μάτια έξω απ' τον όνειρο αυτό. Τι να δεις, μην βιαστείς, κάτσε λίγο εδώ μέσα. Θα σε χάσω για πάντα, μα πεις. Αναρωτιόμουν τι κάνω εγώ σ' αυτή τη γη και τώρα πλέον για πάντα. Στα χέρια σου και αποκτά επιτέλους νόημα η ζωή σου που δεν ήξερες γιατί ήσουν εδώ. Γιατί το μόνο πράγμα που ήξερες μέχρι τότε ήταν μη βάζεις τα χέρια στην πρίζα, μην ακουμπάς το μάτι όταν είναι ζεστό, να μιλάς καλύτερα στους μεγαλύτερους και ποτέ μην μιλάς σε ξένους. Εκτός αν οι ξένοι είναι μεγαλύτεροι, οπότε δεν ξέρεις τι θα κάνεις. Για αυτή τη σχέση που ξυπνάς και ξαφνικά έχει νόημα η ζωή σου και φοβάσαι ότι σε 18, 19, 20, 35 χρόνια πλέον μετά που θα μεγαλώσει και θα θέλει να φύγει από το σπίτι, πώς, μήπως το χάσει το νόημα η ζωή ξανά. Αλλά όχι, δεν το χάνει, γιατί εκεί είναι. Το νόημα είναι ότι είμαστε όλοι παιδιά. Ξέρω ότι σε αλλάζει αυτό το πράγμα. Το έχω δει να γίνεται, δεν έχω δικά μου παιδιά, αλλά το έχω δει να γίνεται. Γιατί είμαι και στην ηλικία που όλοι οι φίλοι μου γεννάνε αυτόν τον καιρό. Και πραγματικά τους βλέπεις ότι αλλάζουν. Με το που γεννάνε, δεν σε ξαναπαίρνουν ποτέ τηλέφωνο. Οπότε κάτι περίεργο πρέπει να συμβαίνει εκεί. Καλό, κακό. Μάλλον λίγο και από τα δύο. Αλλά η αλήθεια είναι αυτή ότι είμαστε εμείς παιδιά. Η μόνη διαφορά που έχω εγώ από το δεκάχρονο είναι ότι ξέρω πώς να σας μιλήσω και να σας τραγουδήσω. Δεν ξέρω και εγώ όσο ξέρω και το δεκάχρονο ξέρω για ποιο λόγο βρίσκομαι εδώ. Οπότε, ναι, αυτό είναι η παιδική μας χαρά και δεν πρέπει να τη χάσουμε αυτή την παιδική χαρά. Μισό λεπτό να βάλω τα εφέ μου εδώ για να ακουστώ καλύτερος. Hey. Ναι. Το σπίτι διαστημόπλοιο, ο κόσμος δίχως φρένα. Σ' αυτά εδώ τα σύμπαντα δεν θέλεις αγκαλιά. Με τα δικά σου χρώματα μου τζούρωσα τη λύπη. Προσφέρω το δρακάρισμα, αν κάνεις το κομίτι. Μη βιαστείς.
Όχι ότι αυτή την ιδιοτέλεια και αυτή την αγάπη δεν μπορείς να τη βρεις μέσα σε μια σχέση με τον σύντροφό σου. Απλά για να τη βρεις εκεί, πρέπει να είσαι έτοιμος να τη δώσεις. Πόσες φορές από το χτύπο των σφιγμών σου θα γίνει κόκκινη η ασπρόμαυρη ζωή. Πόσες φορές θα γονατίσω εδώ μπροστά στο ιερό σου, μικρός και εύθραυστος, φτιαγμένος με γυάλι. Πόσες φορές, πόσες φορές θα γίνω γη εδώ μπροστά σου να περάσεις, κρύα πηγή για να σταθείς να ξεδιψάσεις. Πόσες φορές, πόσες φορές δεν θα αφήσω την ανάσα μου απ' το στόμα, μη σε ταράξω όσο ονειρεύεσαι ακόμα. Πόσες φορές, πόσες κι αν θες. Πόσες φορές. Πόσες φορές από τα λόγια των χρησμών σου θα μείνω να κοιτώ σαν να μου να παιδί. Πόσες φορές θυσία θα κάνω όλες τις λέξεις στο γονό σου, να σε προσέχω σαν να είναι προσευχή. Μια σταγόνα μέσα στον ωκεανό σου. Πόσες φορές, πόσες φορές θα περπατάω εκεί στην άκρη του γκρεμού σου και θα ζηλεύω το γαλάζιο του ουρανού σου. Πόσες φορές, πόσες κι αν θες. Θα με κρυψώ να αναφυλάς το μυστικό σου, μια σταγόνα μέσα στον ωκεανό σου. Θα με σιωπή, θα με μια μέρα φωτεινή, θα με το χάδι στο λαιμό σου που κανένας δεν θα δει. Θα με πατρίδα να επιστρέφεις, να εγκατρεύεις την πληγή. Θα με μια θάλασσα ταξίδια για μια ολόκληρη ζωή. Θα περπατάω εκεί στην και τα ζηλεύω το γαλάζιο του ουρανού σου. Πόσες φορές, πόσες κι αν θες. Τόσο περίπλοκα τα πράγματα. Δεν χρειάζεται να τα κάνετε όλα αυτά για να είναι καλά οι σχέσεις σας. Πρέπει να θέλετε να τα κάνετε. Πρέπει να τα δίνετε απλόχερα και απλά. Πάλι λάθος, το
αίσθημα έχει βάθος και το σθένος για να αντέξει μια ζωή. Δεν θέλω να προτρέξω, ούτε να πέσω έξω. Άμα μ' αρέσει η μουσική, μπορώ χώρο και μέσα στο ταψί κι απλά να σ' αγαπήσω. Αγαπήσω απλά. Χωρίς να προσποιούμε, να δούμε αν μπορούμε. Ωραία είναι τα στολίδια, μα βαραίνουνε του δε του τα κλάδια. Χωρίς να στο ζητήσω και πριν το υπονοήσω, θέλω να σε φιλήσω, να αντικρίσω τα πιο κοιτά μας μυστικά κι απλά να σ' αγαπήσω, να ερωτευτώ ξανά σαν ισοπροσίσω. Να σ' αγαπήσω, να σ' αγαπήσω απλά. Ούτε να αναρωτιέμαι, μια ζωή για αυτό που θα μπορούσα, μα δεν έκανα σωστά. Να ξέρω όλα τα πάντα, δεν μένει με η μάντα. Σε μια γωνιά δεν θέλω να σε έχω, μη μου φύγεις μακριά. Απλά να σ' αγαπήσω, να ερωτευτώ ξανά. Σ' αγαπήσω απλά. Έτσι πρέπει να είναι ο έρωτας για να λειτουργήσει σωστά. Έτσι πρέπει να είναι. Απλώς. Ξεκάθαρα τα πράγματα. Βέβαια, όπως και να είναι, η φυσική κατάληξη κάθε σχέσης είναι ο χωρισμός. Ναι. Κοιτάξτε, δεν πρέπει να το κλαίμε πάρα πολύ. Ο χωρισμός είναι μια κατάσταση που απλά καταλαβαίνεις ότι δεν ταιριάζεις με τον άλλον πια. Δεν ταιριάζεις ποτέ και απλά δεν το έχεις καταλάβει. Τέλος πάντων, είναι η εξέλιξή σου. Δεν πρέπει... Α, όχι ρε μαλάκα. Ο Γιώργος με την Κική, τι, χωρίσανε. Α, ήταν τόσο ταιριάζο ζευγάρι. Τότε γιατί χωρίσανε. Κάποιος λόγος θα υπήρχε, κάτι δεν θα πήγαινε καλά, δεν ξέρεις εσύ καλύτερα. Μα ήταν Σκορπιός με και αυτή ήταν... Όχι, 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 δεν το ξέρεις καλά. Τέλος πάντων, οι σχέσεις ξεκινάνε με ειλικρίνεια, εμπιστοσύνη και με το δικαίωμα να μπορείς να μιλήσεις, να εκφράσεις την άποψή σου. Και κάποια στιγμή το παίρνει και ο άλλος το δικαίωμα, μιλάνε, μιλάνε και οι δύο, υπάρχει συνεννόηση και μετά πάει στην άλλη τη φάση που μιλάνε και οι δύο. Αλλά κανένας δεν ακούει. Αυτό είναι ένα τραγούδι που έγραψε ο Μανώλης ο Φάμελος. Λέγεται ένας μονόλογος για δύο. Και για τη σωστή αναπαράσταση του σκηνικού θα καλέσω την πανέμορφη Κωνσταντίνα Ζωμενή. Μια σημαδί είναι αστείο, ένας μονόλογος για δύο σε ένα θέατρο κοφό. Αν παίζαμε λοιπόν θα αξίζαμε βραβείο. Πλάι στου κήπου τη μιμόσα πήραμε τη γνωστή μας πόσα. Βρήκα
βρεις ποιος είμαι εγώ. Κάποτε λέγαν σε χανά, από έρωτα θα πέθαινα. Τώρα βρέθηκα του έρωτα το θάνατο να ζω σε ένα μουσείο, σ' ένα μονόλογο γέλιο. Ξέρω περίσεψαν τα λάθη και μας μαράθηκαν τα άνθη. Από την τριάντα φιλιά ξεθύμανε δωδιά κι απέμεινε τα αγκάθη. Ένας μονόλογος για δύο, σ' αυτόν τον λέξε το σφαγείο. Δε σε ακούν, δε μ' ακούς και γέμισε καθμούς της μνήμης μας στο αρχείο. Φταίει που δεν ξέρω να αγαπώ και εσύ δεν νοιάζεσαι να βρεις ποια είμαι εγώ. Κάποτε έλεγαν σε κανά, σε είχα πάρει από το χέρι. Με είχες πάρει από το χεράκι και είχαμε βγει στο πηγαίνω. Μα βρήκαμε γκρεμό αντί γιατί ηθάκι.